Μπαίνουμε μέσα και λέω για τον Σπύρο, να βάζει μέσα και διώχνει την παρέα τον λέγα τον Σπύρο, λέει κάτσε εδώ, μες την μέσα σου. Λέει, βάλε εδώ που κάνει ο γκόμενες. Λέω, εντάξει φίλε, βάλε μας κάπου να κάτσουμε τώρα, δεν πέτες τις γκόμενες. Εδώ σου βάλε πίσω τις γκόμενες και είναι τρελά. Ανοίγουμε και πέρα, λέει ο Σπύρος μετά θα έρθει να τις κεράσει. Next stop, Evan. Please disembark on the right side of the track. Thank you. Με πιάνει από το χέρι. Αυτό δεν ήξερε ότι είναι η σύνδεση. Σε άλλο παιδί είχα πει το Σπύρο για την Πολεμία. Και με πιάνει το χέρι και ήταν ουσιαστικά πάνω. Ουσιαστικά πάνω. Ήταν από πίσω και με πιάνει το χέρι. Είσαι του Σπύρου, παρέα. Μου συμβαίνει δηλαδή. Λέω ναι. Εγώ θα έρθω τώρα μέσα να πάω μαζί να τα συγκεράσω και τώρα κοιτάνε μόνο σε μια κάρτα του που είναι κάναμε φίλοι στο Facebook, τα ακολουθούμε στο Instagram. Φας, φρένσε. Δεν φαντάζομαι ο αδερφός κάθε Σάββατο πρώτο και δεύτερο έτος τους έρχεται στο μαγαζί. Αδερφός μου, Πανέτρης, Κόρμαλης, Παπα-Νικολάκου, όλοι αυτοί πρέπει να κάνουν χωρίς υπερβολικά, χωρίς το βράδυ. Κάθε Σάββατο δεν ξέρω αν θυμάμαι το γιατί έπαιζε το Μαρίνο στο εκεί. Ξέρω, κάθε Σάββατο να τρεις φορές έχουν αρέσει τρεις φορές. Ξέρω να τα υπόλοιπα που είχα πέρα στο τραπέζι. Επόμενη στάση, Μικροδάσμη. Παρακαλούμε, αποβιβαστείτε από την ευθεία. Και σου χάσα 3 ώρα το μαγαζί. Αφού έχασα να δίκαψεις. Please disembark on the left side of the track. Κάνει πάνω στα ιδιοσία σου. Δεν καταλάβει. Εγώ τράπηκα ρε παιδί, είχα την βιώνηση ρε παιδί με αυτό. Σχέδασε το βρήκε. Όταν δίνει ένας σε όλους, ο οποίος χάρη δεν έπινε, ο Άρης αγγλίασε και πήγαν να τα δώσουν πίσω. Πήγαν να τα δώσουν πίσω, ναι. Εγώ τράπηκα επειδή λέω, τι είναι εδώ, ναι, όλο και μαλάκι, ναι. Και πίνω για τον Χάρη, πίνω για τον Άρη. 3, σφυγιά. Τι είπες, εγώ δεν άκουσα κάτι. Έλα. Έχω πάει μία εβδομάδα στο γυαλό, το μάθημα πληρώνεται. Έχουμε άλλες ώρες. Ναι, βάλαμε δεύτερη έκδοση. Έχουμε κάποια εργαστήρια, όχι όλα. Εντάξει, δεν περνάω μαθήματα να πάω. Θέλουν να βλέπεις. Εσείς περάστε. Εσύ ρε, Ρώμη. Τίποτα από το Και εννοούσε πέρσι το καλοκαίρι, είχαμε πει μια φορά μόνοι μας. Μίλαγε με σένα, λέγατε για τη χθεσινή έξοδο. Πώς πράσατε. Εσάς. Εγώ πολύ λαμβάνω. Εντάξει τώρα το ξενύχτησα διάφορα. Η Ρώμη είναι λίγο πιο... Από το ξενύχτημα. Από το ξενύχτησα. Τότε να το κάνω. Σας χάνω νομίζω. Δεν ήταν ανάγκη. Πρόσεξε. Μαρίνα Ελίνα. Ο βασιλιάς των Προμηθείων. Πήραμε τηλέφωνο, πάρει το τηλέφωνο, πάρει το τηλέφωνο.
Έρχεσαι. Χαρτί. Λέει έχω μια εργασία, θα σου πω αν είναι. Του λέω δηλαδή πιστόλι. Μου κάνει όχι, δεν θα σου πω αν είναι. Α, sorry. Εσάς υπάρχει το λόγο. Αλλά να είναι πέρα τα για το λόγο. Μαγνητάκι μου πήρε. Εμένα. Ωραία. Μπράβο. Προτιμούσα. Επόμενη στάση, Καραμάνκι. Παρακαλούμε, αποβιβαστείτε το δεξιά πλευρά του τρένου. Ευχαριστώ. Next stop, Καραμάνκι. Please disembark. Είναι νόηση η πέτυχη με τους τρένους. Thank you. Εσύ εννοείς δεν έχεις. Τα καλά και κάπως. Εγώ συγγνώμη, στην κλήρικες. The very best. Επόμενη στάση, Καραμάνκι. Παρακαλούμε, αποβιβαστείτε το δεξιά πλευρά του τρένου. Ευχαριστώ. Next stop, Καραμάνκι. Please disembark from the right side of the tram. Είναι η κουνιάδα μου. Θα βρέξει. Όχι, όχι, δεν είναι. Ναι, και εγώ μετά άρχισα. Παρακαλώ. Μου λέω, μα έχει φοβάσει, θα δουλειά σου σε μισή και τώρα και μου κάνει αυτό. Και έφυγε. Τα γυναίκα μου, πώς πέρασες. Καλά. Μου κάνει καν έτσι με τσιγάρο μέσα από το λέει. Εντάξει, να βρω έναν άνθρωπο να μιλάει. Να μιλάει, μιλάει. On avait marché. Quanto vale?